Γεια σας! Είμαστε έξω από το κέντρο αιμοδοσίας του Γενικού Κρατικού Νοσοκομείου της Νίκαιας. Ήρθαμε κι εμείς να συμβάλλουμε στο πρόγραμμα εθελοντικής αιμοδοσίας. Πάμε να δούμε. Nobody can tell you there's only one song worth singing. They may try and sell you, 'cause it hangs them up to see someone like you. Όλα τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούνται εδώ μέσα είναι αποστηρωμένα, μιας χρήσης και τα ανοίγουμε στον αιμοδότη. Άρα δεν υπάρχει λόγος για φόβο. Όλα αυτά είναι παράλογα και αβάσιμα. Το 60% του πληθυσμού κάποια στιγμή στη ζωή του θα χρειαστεί αίμα. Ωστόσο, μόνο το 5% όσων μπορούν να δώσουν αίμα είναι αιμοδότες. Ως κανείς αίμα, το μόνο που χρειάζεται είναι να έχει κοιμηθεί αρκετές ώρες και να έχει φάει κάτι ελαφρύ το πρωί. Οι πιο πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι η αιμοδοσία πονάει. Όλα αυτά είναι ένας μύθος. Η αιμοδοσία πονάει για 2-3 δευτερόλεπτα στην αρχή όταν τσιμπάει βελόνα. Μετά δεν καταλαβαίνεις τίποτα. 10 λεπτά από τη ζωή σου δεν σε εμποδίζουν ούτε από τη διασκέδαση, ούτε από τις διακοπές σου, ούτε από τη δουλειά σου. Γι' αυτό μπορείς και εσύ να δώσεις.